Έμαθες τίποτα? Βρήκαν μια τσάντα, άκουσα. Επιβεβαιώθηκε η ταυτότητα του θύματος. Ποια είναι? Την ήξερε ο Θοδωρής? Όχι. Δεν νομίζω δηλαδή. Αυτός το αρνείται. Μπαμπά, το θύμα λέγεται Μυρτώ Ροδίτη. 20 χρονών. Και είναι η αδερφή της Άννας. Βρες έναν καλό δικηγόρο, γιατί δεν πρόκειται να τελειώσει καλά αυτή η υπόθεση. Κάνε αυτό που σου λέω. Φοβάμαι ότι πολύ σύντομα θα αποδειχτεί ότι το έκανε ο Θοδωρής. Άννα, πού είσαι? Γιατί δεν απαντάς στο τηλέφωνο? Άννα, κόριτσι μου, πώς είσαι έτσι? Τι συμβαίνει? Μαμά μου. Ταυτότητα, παρακαλώ. Δεν είναι η Μυρτώ μου αυτή. Μοιάζει με την κόρη μου, αλλά δεν είναι. Δεν είναι αυτή η Μυρτώ. Τζάμπα μας κουβαλήσατε εδώ πέρα. Έλα, να, δες κι εσύ. Αυτή δεν είναι η Μυρτώ. Ευτυχώς. Να είστε πιο προσεκτικοί άλλη φορά. Δεν παίζουν έτσι με τις ζωές των ανθρώπων. Είναι παγωμένο. Σκεπάστε τη με κάτι ζεστό. Καημένο κορίτσι. Ο Θεός να δώσει δύναμη στους δικούς της. Άντε πάμε, φύγαμε. Άντε πάμε σπίτι. Τι έπαθε το χέρι σου? Πού το χτύπησες? Πάμε σπίτι να στο φτιάξω. Άντε πάμε. Είσαι καλά?
Μήνυμα από τη Μυρτώ. Μπαίνει, λέει, να δώσει το μάθημα. Να της πεις να γυρίσει σπίτι πριν έρθει ο πατέρας της. Άντε! Σε παρακαλώ, πήγαινε τη μαμά μου σπίτι και μείνε λίγο μαζί της. Και μία χάρη. Πες το εσύ στη Χρύσα. Μαμά μου, έχω δουλειά. Άννα. Τα συλληπιτήριά μου. Ειλικρινά λυπάμαι. Κύριε Διοικητά, γνωρίζω καλά πώς είναι να είσαι συγγενής υπόπτου. Ο πατέρας μου ήταν άδικα στη φυλακή 5 χρόνια για λαθρεμπόριο, ενώ ήταν αθώος. Καταλαβαίνω ότι θέλετε να μάθετε για το γιο σας, αλλά δεν είμαι σε θέση να σας απαντήσω αυτή τη στιγμή. Λυπάμαι. Κύριε Εισαγγελέα, ήρθαν τα στοιχεία της κοπέλας. Ροδίτη. Συγγενής. Τα αναλυτικά στοιχεία της ταυτότητας που είναι? Πιο πίσω, κύριε Εισαγγελέα. Δεν σου έχω πει να τα βάζεις πάνω-πάνω. Συγγενής της Άννας. Αδερφή της. Δημήτρη. Αναστασία, στο τμήμα είσαι? Είναι ο εισαγγελέας Μαρκέτος εκεί? Ναι, δες και πες μου. Κύριε Μαυρίδη. Πού είναι ο κύριος Μαρκέτος? Δεν ξέρω, δεν μου είπε. Αντρέα, πρέπει να μάθουμε τι κρύβει. Πίεσέ τον όσο μπορείς, δεν τον έχεις πίεση. Ξέχνα τα όλα, ξέχνα ότι είναι αδερφός μου, ξέχνα ότι είναι φίλος, τα πάντα, είναι σοβαρό. Τι είναι αυτό? Μήνυμα από το κινητό της Μυρτώς. Πριν λίγο μου ήρθε. Ανιώ μου, μπαίνω για να δώσω το μάθημα. Ευχή μου καλή τύχη. Και δεν είναι το μόνο, ανταλλάσσουμε μηνύματα εδώ και 2 μέρες. Πού σπούδαζε η αδερφή σου? Στο κολέγιο MRFI, εσωτερική διακόσμηση. Οκ, Φιώνα. Ο Θοδωρής δούλευε στο κολέγιο που σπούδαζε η Μυρτώ. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Πολύ καλά. Εγώ θα έρθω μόνη μου. Τι έγινε? Το βρίσκεται δόκιμο, κύριε αστυνόμε, να βρίσκονται και οι 2 αντιμαχόμενες πλευρές στο ίδιο αυτοκίνητο? Πιστεύεις ότι μας παίρνει να ασχοληθούμε με αυτό τώρα? Δεν θα προλάβουμε, θα μας ξεφύγει. Πάμε.
Πάμε να προλάβουμε ποιον έστειλε το μήνυμα.